Πόσο με συγκινεί αυτή η κίνηση τώρα. Θέλω να κάνουμε ένα τρισάγιο για τον Νικολάκη τον Παπαγγελούδη που ήταν από το Ζακλιβέρι, ένα αγαθό παιδί που έφυγε τόσο απρόοπτα μέσα στον κορονοϊό. Τον αγαπούσαμε όλοι για την απλότητά του, την αγαθότητά του και την βοήθεια που μας έδινε κάθε φορά που βρισκόμασταν στην πλατεία του Ζακλιβέριου. Και μετά η μαμά του και ο πολιτιστικός σύλλογος θα μας κεράσει όλους δίπλα στον πολιτιστικό στην αίθουσα κάτω από τον πλάτο. Να περάσετε όλοι από εκεί, αξίζει. Κυρίου Δεϊθόμεν, ο Θεός των Πνευμάτων και πάσης αρχός των θάνατων καταπατήσας, τον δε διάβολο καταργήσας και ζωή του κόσμου σου δωρησάμενος αυτός, Κύριε, ανάπαυσον τας ψυχάς των προκειμένων του Νοσού Νικολάου Πάπων, Προπάπων, Πατέρων και Αδελφών ημών. Και τάξον αυτούς εν τόπο φωτεινό, εν τόπο κλωρό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέτρα, ότι είναι λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστειν άνθρωπος ο ζήστη επί της γης και ουχ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος, Κύριε, εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δε ηθόμενο θυσίανα. Το πρώτο που ήθελα να πω μέσα από την καρδιά μου και να ευχαριστήσω αυτούς που το έκανα είναι ότι αν δείτε και προσέξετε και χαζέψετε λίγο τα καντήλια μας θα φανεί και θα νομίσετε ότι αγοράσαμε καινούρια. Όμως είναι τα παλιά καντήλια που είχε ο ναός, τα οποία είναι φτιαγμένα στο Άγιον Όρος που είπανε την ιστορία και όχι φτηνά, ήταν καλά, καλή δουλειά από το εργαστήριο του μακαριστού Γεροθωμά, από την συνοδεία των Θωμάδων. Τον αγαπούσα πάρα πολύ και με αγαπούσε, πιστεύω και αυτός κάθε φορά που πήγαινα στο κελί του. Τα πήραμε και τα καθαρίσαμε και φάνηκαν σαν καινούρια. Προσπαθούμε όσο μπορούμε, με τη χάρη του Θεού, με την αγάπη του Θεού, αλλά πιο πολύ και με την αγάπη των κατοίκων του χωριού και όλων σας που έρχεστε, προσπαθούμε σιγά σιγά να φτιάξουμε τον ναό κάθε μέρα το καλύτερο και ομορφότερο. Ένας ναός πρέπει να είναι όμορφος, να είναι περιποιημένος, νομίζω ότι τα έχουμε και τα δύο, να είναι ζεστός το χειμώνα και δροσερός το καλοκαίρι, και αυτά νομίζω ότι τα έχουμε, και να έχει και πολύ αγάπη. Ο ναός πάντα έχει αγάπη, γιατί αφεντικό στο ναό πάντα είναι ο Θεός μας, ο οποίος Χριστός μας είναι αυτός που θυσιάστηκε για να φτιαχτεί η Εκκλησία μας. Και την Εκκλησία μας ο Χριστός μας την έφτιαξε για να είναι το σπίτι μας, να είναι η οικογένειά μας, να είναι ο τόπος μας. Και όλοι μαζί που ερχόμαστε εδώ, αποτελούμε μια οικογένεια. Το δεύτερο που ήθελα να πω ότι είπα πριν βέβαια ότι θα έχουμε μετά κέρασμα. Το χωριό μας έχει κέρασμα και η μαμά, η κυρία Παναγιώτα του Νικολάκη δίπλα στην αίθουσα. Το τρίτο να πω, γιατί είναι η τελευταία ευκαιρία που έχουμε και έχετε όλοι σας. Εμείς είχαμε την ευλογία να έρθει εδώ ο πνευματικός μας φέτος από το Άγιον Όρος και να εξομολογηθούμε με την Παπαδιά. Οπότε δεν κουράστηκα και εγώ να πάω στο Όρος. Το τέταρτο στη σειρά είναι ότι θα έχουμε εξομολόγηση την ερχόμενη Παρασκευή και Σάββατο. Κανονίστε όσοι θέλετε να τακτοποιηθείτε. Προσπαθώ να είμαι εδώ όλη την ημέρα Παρασκευής και Σαββάτου, να δω ποιον έρθει και να δείξω όσο μπορώ περισσότερη αγάπη. Και μη μου πάτε όμως τελευταία μέρα, με πήρε κάποιος πέρυσι, θυμάμαι, παραμονή των Χριστουγέννων, 11 η ώρα το βράδυ. «Παπά μου, τι ώρα μπορώ σήμερα να εξομολογηθώ?» Λέω, «Και πότε θέλεις, για Χριστούγεννα αύριο να μεταλάβω». Του λέω, «Παπά, στα Χριστούγεννα ξυπνάει 4 η ώρα. Τι να σε κάνω τώρα, σε περιμένω, τι ώρα θέλεις?» Τώρα λέει, «Να ξεκινήσω από τη Θεσσαλονίκη να έρθω». Μην το κάνουμε έτσι, γιατί και η ψυχή δικιά μου
νιώθει άσχημα. Μέσα σε αυτό το χρόνο και μετά τη λειτουργία και αυτήν την Κυριακή σήμερα και την άλλη Κυριακή, αν υπάρχουν κάποιοι, εγώ πάλι θα σας δω. Για πολλές κουβέντες όμως, όταν θέλουμε να λύσουμε θέματα, μην έρχεστε τώρα τις τελευταίες στιγμές για να λύσουμε το θέμα του πεθερού και της πεθεράς. Το θέμα της πεθεράς βέβαια σπάνια λύνεται, δεν μπόρεσα να λύσω πεθερές ποτέ, δεν κατάλαβα γιατί. Τι γίνεται, πώς γίνεται και μπαίνει ο διάολος και μας χαλάει, αυτό δεν το κατάλαβα. Το κατάλαβες εσύ, όχι ε. Πεθερόπληκτη και εσύ. Δεν έχω. Α, δεν έχεις. Αν έχεις, δεν έχεις. Δεν θα ρωτήσω άλλη τότε, γιατί θα βγάλουμε πολλές ιστορίες. Θα ξενυχτήσουμε. Το έκτο στη σειρά που ήθελα να σας πω, ότι σήμερα το απόγευμα με πολύ χαρά και με πολύ αγάπη θα πάω μέχρι την Κρίμηνη, το χωριό, το οποίο είναι από τα χωριά που εξομολογώ, οπότε πρέπει να πηγαίνω συχνά και με κάλεσαν να τους κάνω μία από αυτές τις χαζές ομιλίες που κάνω συνήθως. Θα είμαστε 5 η ώρα εκεί, όποιος θέλει να έρθει, έρχεται. Δεν είναι μακριά η Κρίμη από εδώ και από το Σακλιβέρι, είναι 5-10 λεπτά, 1/4. Και έρχονται τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα θα αρχίσουμε όπως γίνεται πάντα, η παράδοση το θέλει έτσι. Αρχίζουμε 5 η ώρα και φαντάζομαι, Αντωνάκη, 9, τι ώρα. 9 η ώρα θα τελειώσουμε. Τι ώρα θα είσαι να τελειώσουμε. Θα δείξει. Α, θα δείξει. Τι να τους πω, αυτοί οι ψάλτες έρχονται πρωί-πρωί με κέφια, με όρεξη. Λέω, που τι βρήκατε ρε, 7 η ώρα το πρωί την ώρα, θα πήσουν, λένε. Μάλιστα, και έχει και πάρα πολύ τα Χριστούγεννα. Να έρθείτε και νωρίς, γιατί έχει πάρα πολύ ωραία τροπάρια. Τι ωραία, και θα ψάλουν και ωραία οι δικοί μας ψάλτες, θα τα απολαύσουμε. Δεύτε είδομεν πιστή, που εγεννήθη ο Χριστός, τι ωραία τροπάρια. Θυμάμαι από μαθητής, από παιδάκι ακόμα που πήγαινα στο ναό, για να το ακούσω, πηγαίναμε τρέχοντας τα παιδιά να διαβάσουμε τον εξάψαλμο. Με τον εξάψαλμο ξεκίνησα στην εκκλησία και τον πρωιμιακό το απόγευμα στον Εσπερινό. Γι' αυτό και τώρα μερικές φορές πάω και κλέβω και διαβάζω τον εξάψαλμο το πρωί. Το άλλο που ήθελα να σας πω είναι ότι όποιος θέλει και έχει δικό του άνθρωπο εδώ στην Ενωρία, τους ξέρω, γνωριζόμαστε και στον Άγιο Χράλαμο, αλλά και στα σπίτια σας που βρίσκεστε, που βρίσκονται κάποιοι ανήμποροι να πάνε να κοινωνήσουν, μην τους αφήνετε ακοινώνητους. Διότι το μεγαλύτερο εφόδιο για την αθανασία της ψυχής είναι η Θεία Κοινωνία. Η Θεία Κοινωνία δεν είναι κάτι απλό στη γη. Δεν είναι ψωμάκι και κρασάκι. Η Θεία Κοινωνία είναι ο ίδιος ο Χριστός. Στη Θεία Κοινωνία επαναλαμβάνεται όλη η πορεία και η ζωή του Χριστού. Επειδή σε όλες τις θρησκείες είχαν και έχουν θυσίες, την αρχαιότητα ακόμα. Μέχρι που για να βρουν ούριο άνεμο στην κολχίδα που είχε μαζευτεί όλος ο στρατός για να πάνε την εκστρατεία στην Τρία, επειδή δεν ερχόταν ούριος άνεμος, ο Μάντης τι του ζήτησε, να θυσιαστεί η Ιφηγένεια, να θυσιάσουν άνθρωπο. Και βέβαια, στην αρχαιότητα είχαν πολλές θυσίες και πολλές τελετές. Για μας η θυσία είναι
ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος επαναλαμβάνει την θυσία του, λέει ο παπάς, με μνημένη νουν και ημείς τη σωτηρίου ταύτης εντολής. Θυμόμαστε και εμείς την εντολή του Χριστού, δηλαδή του Σταυρού, του Τάφου, της Τριμμέρου Αναστάσεως, της Ουρανούς Ανόδου. Αυτό κάνουμε στην κάθε λειτουργία. Και ξεκινάει ο παπάς, εγώ σήμερα ήρθα 6 παρά το πρωί, εκεί στην γωνία. Εδώ τώρα ο ναός, εντάξει, ο δικός μας είναι πιο μικρός, χωρίζεται σε 3 μέρη. Στο βόρειο μέρος, που είναι στην αρχή η προσκομιδή. Η προσκομιδή είναι το σπήλαιο εκεί που γεννήθηκε ο Χριστός. Γιατί σε κάθε λειτουργία, παίρνοντας το πρόσφορο ο παπάς, τη λειτουργία που μας δίνεται, το κεντρικό κομμάτι που βγάζει είναι σαν να βγαίνει από τη μήτρα της Παναγίας. Είναι Ιησούς Χριστός νικά. Είναι το κομμάτι εκείνο που στη συνέχεια θα γίνει σώμα Χριστού. Και μέσα στο Άγιο Ποτήριο, τρυπώντας μετά το κομμάτι, το πρόσφορο που λέει Ιησούς Χριστός νικά, με τη λόγχη, λέει ο παπάς. Αφού κόψει αυτό το κομμάτι, το τρυπάει με τη λόγχη, που είναι σαν τη λόγχη που είχε ο στρατιώτης. Και κοιτάξτε εδώ, είναι η σταύρωση του Χριστού. «Εις των στρατιωτών», λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, «λόγχη την πλευράν αυτού ένοιξε, τρύπησε την πλευρά του Χριστού με τη λόγχη και ευθέως εξήλθεν εκ της Αγίας αυτού πλευράς και αμέσως», λέει, «βγήκε από την Αγία του πλευρά», τι βγήκε, «αίμα και είδωρ», ενώ ο Χριστός ήταν πεθαμένος και θα έπρεπε να βγει μόνον είδωρ, μόνον στοιχεία νερού, λευκό, τίποτα από αίμα, έχει τελειώσει το αίμα. Από το Χριστό όμως βγήκε αίμα και είδωρ. Και βλέπετε εδώ τι ωραίος ο αγιογράφος μας. Από αυτήν την εικόνα έχουν τρελαθεί όλοι οι παπάδες και οι θεολόγοι που έρχονται. Δεν υπάρχει πουθενά άλλου. Τι έκανε ο αγιογράφος μας σε αυτήν την εικόνα? Έβαλε τον άγγελο με το Άγιο Ποτήριο να μαζεύει το αίμα που έτρεχε του Χριστού. Γιατί? Γιατί από αυτό το αίμα πηγάζει η σωτηρία μας. Και δεν ήθελε ο αγιογράφος να πέσει, να χαθεί το αίμα. Ήθελε να το μαζέψει για να είναι παρακαταθήκη σωτηρίας και θεία κοινωνία για όλους μας. Αυτή τη σκηνή επαναλαμβάνει ο παπάς εκεί στην προσκομιδή το πρωί, όταν τρυπάει το σώμα του Χριστού και λέει αυτά τα λόγια που είπα. Κάποιος, λέει, από τους στρατιώτες, και εδώ ήταν ο εκατόνταρχος Λογκίνος, εις των στρατιωτών, κάποιος από τους στρατιώτες, ένοιξε, τρύπησε την πλευρά του Χριστού και ευθέως εξήλθεν. Αμέσως βγήκε από την πλευρά του, άφθονο, θα λέγαμε, αίμα και είδωρ. Και αυτό το βάζει στο Άγιο Ποτήριο. Και όταν μετά ο παπάς περνάει με το Άγιο Ποτήριο και με τα τίμια δώρα όλο τον τόπο, γύρω-γύρω, είναι, λέει, η έξοδος του Χριστού στον κόσμο. Αυτά τα 3 χρόνια ζωής του Χριστού που έκανε τη δημόσια του εμφάνιση και δράση. Τα κηρύγματα, τα θαύματα, όλη η διδασκαλία, οι παραβολές, για να πάει μετά ο Χριστός πού? Στο θυσιαστήριο. Έτσι λέγεται η Αγία Τράπεζα.
Είναι το δικό μας θυσιαστήριο, που δεν θα θυσιάσουμε εμείς κάτι που μας ανήκει. Θέστε ρε μεγαλείο ο Χριστός, μεγαλείο η Εκκλησία Του. Δεν θυσιάζουμε εμείς κάτι που μας ανήκει. Θυσιάζεται κάθε φορά ο ίδιος ο Χριστός. Και φτάνουμε στην ώρα που ευλογάει ο παπάς τον Άρτο και λέει «Και πίσον κάνε, κατάπεμψε το Πνεύμα στο Άγιο Νεφημάς, ξέρετε κάτι». Ό,τι κάνουμε, δεν το κάνει ο παπάς, ούτε ο ψάλτης, ούτε ο δεσπότης, ούτε ο πατριάρχης, όλοι οι πατριάρχες, όλοι οι παπάδες, όλοι οι δεσποτάδες, όλοι οι ψαλτάδες, όλοι οι οικουμένοι να μαζευτεί, δεν την κάνει ο παπάς τη λειτουργία. Τι γίνεται όμως, μα θα μου πείτε εσείς, ο παπάς δεν κάνει τη λειτουργία. Ναι, πώς όμως, δανείζοντας το χέρι του για να γίνει το μυστήριο και προϋπόθεση είναι να φοράει το τετραχύλι. Αυτό, χωρίς αυτό ο παπάς, είναι σαν όλους μας. Αυτό το τετραχύλι, ας μην είναι και δεν χρειάζεται να είναι τώρα όμορφο, εμείς το κάνουμε όμορφο γιατί πρέπει, μπροστά στο Χριστό είμαστε. Φορώντας λοιπόν το πετραχύλι ο παπάς, ευλογάει το ψωμί που λέει Ιησούς Χριστός νικά και τι λέει. Κατάπεμψε το Πνεύμα στο Άγιο Νεφημάς, στείλε το Άγιο σου Πνεύμα σε μας όλους. Είμαστε όλοι τελετουργοί του μυστηρίου. Δεν είναι ο παπάς μόνος του. Γι' αυτό, και ξέρετε κάτι, δεν μπορεί ένας παπάς μόνος του να έρθει στον ναό και να τελέσει λειτουργία. Το απαγορεύει η Εκκλησία. Θέλει, λέει, τουλάχιστον 3 πιστούς. Όχι. Δεν πρέπει. Εάν έρθω μια μέρα να λειτουργήσω μόνος μου και ξεκινήσω να λειτουργώ και δεν πατήσει κανένας, δεν θα φτάσω στο μυστήριο. Δεν το κάνω. Δεν θα τελέσω. Δεν θα πω ευλογημένη. Δεν ήρθατε, δεν έχει ευλογημένη. Θα κάνουμε τον όρθρο, θα πούμε διευχόν και θα φύγουμε. Θέλει λοιπόν όλοι μαζί. Την ώρα λοιπόν εκείνη και τελειώνω, πήρα την απόφαση να σας να κάνουμε 2-3 τέτοια κηρύγματα. Γιατί νομίζω ότι, έτσι είναι η Ευαγγελία, λίγο να τα βούμε. Μην τα ξέρουμε μόνο οι παπάδες τι κάνουμε εκεί μέσα. Δεν κάνουμε. Δεν μ' αρέσει. Εκείνη την ώρα λοιπόν που οι ψάλτες ψάλλουν μαλακά και ήρεμα το σεϊνούμε, ο παπάς λέει μέσα, κατάπεμψε το Πνεύμα στο Άγιο Νεφημάς και επί τα προκείμενα δώρατά αυτά, αυτά που έχουμε εδώ μπροστά μας, και ποιήσον τον μεν άρτον τούτον, τίμιο σώμα του Χριστού σου, αμήν, αλήθεια. Το δε το ποτηρίο τούτο, αυτό που είναι μέσα στο Άγιο Ποτήριο, τίμιον αίμα του Χριστού σου, αμήν. Και συμπληρώνει με μια φράση πάρα πολύ σπουδαία, μεταβαλών το Πνεύματί σου το Αγίο, αμήν, αμήν, αμήν. Δηλαδή, τα μεταβάλεις με το Άγιο σου Πνεύμα από ψωμάκι σε σώμα Χριστού και από κρασάκι σε αίμα Χριστού. Σώμα και αίμα Χριστού. Και μία σπουδαία παρατήρηση. Γιατί μπορεί να έχετε πολλές απορίες και καλά να τις έχετε. Αρκεί βέβαια να ρωτάτε και να τις λύνετε. Οι καθολικοί, γιατί μωρέ και αυτοί μυστήρια δεν έχουν. Και όταν μια φορά
ήρθε ο Πάπας στην Ελλάδα και τέλεσαν τη λειτουργία τους στα ελληνικά, είχα την περιέργεια και τη μετέδωση και τη τηλεόρασή μας να την ακούσω, λέω, θα να την ακούσω. Αυτοί τι είπαν εκεί. Δέστε πόση όχι, δεν είναι διαφορά, είναι άλλο πράγμα. Και πίσω τον μένα τον τούτον είπανε, σαν το σώμα του Χριστού. Είναι το ίδιο. Άρα αυτοί κοινωνάνε κάτι που μοιάζει με Χριστό. Κοινωνάνε Χριστό. Εμείς κοινωνάμε Χριστό. Όχι Χριστό αόριστα. Χριστό σάρκα. Γιατί τώρα μας τα άφησε σε ψωμί και κρασί ο Χριστός και ψωμί και κρασί τα χρησιμοποιεί η Εκκλησία μας. Ποιος θα τολμούσε να του δώσει ο παπάς σάρκα και να τη φάει. Τόση αγάπη και απλότητα είχε ο Χριστός. Όπως με απλότητα και ταπείνωση άκρα γεννήθηκε στη σπηλιά, ντύθηκε τη σάρκα μας και έκρυψε το μεγαλείο της δόξας Του, γιατί αλλιώς ποιος θα τον πλησίαζε. Έτσι και στο μυστήριό Του. Και στο μυστήριό Του ψωμάκι και κρασάκι. Εδώ θα συνεχίσουμε την άλλη Κυριακή. Νομίζω ότι εμένα μου αρέσει να τα πούμε. Γιατί θα δούμε πραγματικά την άπειρη σε κάθε βήμα, την άπειρη αγάπη του Θεού. Γι' αυτό είμαι από αυτούς τους παπάδες. Θέλω να κοινωνάτε συχνά. Η Θεία Κοινωνία δεν είναι βραβείο αγιότητας. Όπα είναι Άγιος κάποιος μπορεί να κοινωνήσει. Δεν είναι Άγιος, δεν κοινωνάει. Γι' αυτό όμως πριν τη Θεία Κοινωνία τι μας άφησε πάλι η Εκκλησία μας και ο Χριστός μας. Τη συγχώρεση, το πετραχύλι Του, την εξομολόγηση, τη μετάνοια που να είμαστε καθαροί και να ερχόμαστε να κοινωνάμε. Πόσο να κοινωνάμε, οι πρώτοι χριστιανοί τα 400 πρώτα χρόνια κοινωνούσαν κάθε μέρα. Και πού πηγαίναν, όχι σε ναούς, στις κατακόμες κρύβοντα, λειτουργούσαν πάνω στους τάφους των μαρτύρων για Άγια Τράπεζα και κοινωνούσαν, άκουγαν και ένα σύντομο κήρυγμα των Αποστόλων και πήγαιναν στα σπίτια τους την άλλη μέρα το ίδιο, την άλλη μέρα το ίδιο, την άλλη μέρα το ίδιο. Εμείς που το κάνουμε μια φορά το χρόνο ή το χειρότερο, μην το κάνουμε μια ζωή ολόκληρη. Παιχνίδι υπέροχο του διαβόλου. Πόσα χρόνια έχεις να κοινωνήσεις, καρδούλα μου. Ήμουν παιδάκι. Και πόσο χρονών είσαι τώρα. 60 μήνα. Γιατί έκανα τότε ένα λάθος, μια αμαρτία. Ντράπηκα να πάω στον παπά να του πω. Την κράτησα μέσα μου και είπα δεν ξαναπάω. Τι ωραίο παιχνίδι, τι ωραίο παιχνίδι που παίζει ο διάβολος. Να είμαστε καλά, να κοινωνήσουμε όλοι τα Χριστούγεννα. Μπορείτε τώρα να κοινωνήσετε και την άλλη Κυριακή και τα Χριστούγεννα και τα φώτα. Για τα φώτα από τα Χριστούγεννα μέχρι τις 4 και τις 4 του Γενάρη μπορούμε να καταλύουμε κάθε μέρα. Δεν έχει Τετάρτης και Παρασκευές. Η Εκκλησία μας τα δίνει να τα γιορτάσουμε, να τα χαρούμε, να φάμε, να πιούμε με τους δικούς μας ανθρώπους. 5 του μηνός του Γενάρη κρατάμε ανάδοτη για να πιούμε αγιασμό, αλλά και όσοι θέλουμε να κοινωνήσουμε. Μέσα στην καρδιά μου, καλά Χριστούγεννα. Τώρα τα Χριστούγεννα
πετυχαίνει να γιορτάζει και να είναι χαζός παπάς. Ο πιο χαζός παπάς του κόσμου. Αν δεν το χαλάσετε αυτόν τον τίτλο. Όχι, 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 το πήρα τον τίτλο, τέλος. Το τίτλο του τρελού παπά το πήρα από το Χεροπαΐσιο. Εντάξει, δεν θα το χαλάσετε τώρα, γιατί δεν το μπορώ να το ξαναδώσω. Να είστε καλά, σας αγαπώ. Και αν, και αν, και αν, και αν υπάρχει κάποιος που στενοχωρέθηκε από μένα, για οποιοδήποτε λόγο. Δεν νιώθω να στενοχώρησα κανένα. Έχω ένα που το στενοχωρώ συχνά, είναι παπαδιά. Κάνει υπομονή καλή για αυτή, έχει πάρει το βραβείο, το ένα πόδι το έχει πατήσει μες στο παράδεισο, έτσι με ένα κόμμα το βαράει. Να με συγχωρέσετε όλοι και να με συγχωρέσει και η κυρία Μαρία και τα παιδιά μου και όλοι σας. Να κάνουμε τα πιο όμορφα Χριστούγεννα. Εάν κάποιοι από εσάς έχουν δυνατότητα, έχουμε ανθρώπους που βοηθάμε. Ξέρετε τι είναι να σου έρχεται στην εξομολόγηση μια μάνα που δεν έχει ούτε γάλα ούτε ψωμί για τα παιδιά της και να λέει «Παπα Χρήστο, κλέγοντας, έπαρα». Εγώ δεν το κρύβω. Το ξέρει η παπαριά, οπότε δεν θα αναμαλώσω και το εγκρίνει. Δίνω από τα δικά μου όσο μπορώ. Όσο θα βοηθήσετε, τόσο θα βοηθήσουν. Διευχών τον Αγίον Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς, η αρτοπλασία που είναι έξω, η αρτοπλασία που είναι έξω, ήρθε από πολύ μακριά, τη διαβάσαμε στην γιορτή, ήταν το Αγίο Ελευθερίου και κρατήσαμε για να δώσουμε σε όλους. Ένας λευτέρης είναι αυτός.